Και γεια σας παιδιά, και σήμερα παίζουμε Dos Florenos και θα σπονάρουμε το Dread. Κοιτάξτε πόσο μακριά είναι για να πάει στις 12 η ώρα. Κάτσε να δω. Ωραία. Έχουν περάσει 2 λεπτά. Θα το πάρω έτσι. 5, 10, 15, 20, 25... 60 λεπτά χρειάζεται. Αλλά δεν είναι ακριβώς 60 λεπτά. Και χθες προσπάθησα να το κάνω. Αλλά ρε, δεν πέτυχε. Να πω γιατί. Επειδή ρε, είδα ένα βίντεο στο YouTube που έλεγε με κάθε σακουλίτας και εγώ ήμουν κάπως έτσι. Λολ, στην πόρτα 13. Και θα πάρω και ένα badge. Το κάνω έτσι στην οθόνη. Και ναι, ήδη έχουν περάσει σχεδόν 5 λεπτά. Και απλώς ρε τι κάνω. Θα δω λίγο YouTube από άλλες συσκευές που έχω. Τι. Γιατί, για να περάσει ώρα. Να λέει ρε, ξέρεις, αυτό θα είναι λίγο βαρετό. Είναι μεγάλη και disconnect. Για κάνω ένα pause και θα το βγάλω να είναι εδώ, στη μέση. Και ναι, ξεκίνησε με πήγα να πω 13 ώρα, με 11 η ώρα και πώς λέγεται, ναι, και πρέπει να πάει έτσι, να πάει εδώ. Έκανε κάποιος πρέπει να πάει έτσι 12, πρέπει να πάει στις 12, να γυρίσει ένα κύκλο. Και πρέπει να πάει και αυτό εδώ και τα τέτοια. Ναι, γιατί τα λέω, τα ξέρετε. Ωραία, και κάνω ένα πώς να το κάνω εδώ. Ωραία, δεν είναι στη μέση, αλλά ήδη πέρασαν σχεδόν 10 λεπτά. Γιατί να κάνω, είδα λίγο Peppa Pig. Απλώς ρε περιμένουμε 1 ώρα 45-50 λεπτά. Δεν είναι και τόσο πολύ. Πες που το έλεγα, δεν είναι τόσο πολύ. Μόνο στην πόρτα 13 που περίμενα έτσι. Έτσι ακούνε σας. Τι σου είχα λέει αυτό. Άρα εγώ νόμιζα ότι ήταν μόνο έτσι, με χωρίς τις τρύπες. Είναι ρεαλιστικό, εντάξει. Σαν σύρ, μπορείς να βάλεις την ώρα στις 12, να πάω τώρα. Το δικό σου είναι στις 12, κοίτα. Και το δικό σου, και το δικό σου. Δεν κάνετε γι' αυτό. Εντάξει ρε, τι κάνω. Κάτσε. Έχει τα κουμπιά δουλεύουν. Δεν δουλεύουν τα κουμπιά. Έφτασες. Κάνω κι άλλο πώς. Θα είναι κάπου εδώ. Σε αυτό εδώ. Παιδιά, εγώ το κάνω για σας και περιμένω 1 ώρα για να γίνει αυτό. Για σας. Οπότε κάνετε μια εγγραφή, μου αξίζει. Γιατί είχα χάσει μια. Τι κάνω.
Όχι. Παιδιά, θα δω λίγο YouTube. Ωραία. Και όσο έβλεπα YouTube, ήταν κοντά να φτάσει να φτάσει, ναι, εκεί που σας έλεγα. Και τώρα κάτσε να μετρήσω πόσα λεπτά είναι. Ήρθα πίσω τώρα και... Ωραία. 1, 2... Κάτσε, περίμενε, τι λέω? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 ακριβώς λεπτά. Πέρασαν 20. 25 πέρασαν. Γι' αυτό είναι 30. Εντάξει ρε, περνάει γρήγορα. Πιο γρήγορα και από χθες. Είδα και λίγο YouTube. Και να με βαρεθώ εδώ να κάθομαι έτσι. Εγώ παιδιά το κάνω για εσάς. Για να δείτε πώς είναι. Άμα δεν το έχετε δει. Άμα το έχετε δει σε άλλους, δείτε το για από το μέρα. Περιμένω. Πες ότι εδώ είναι νερό κάτω. Κολυμπάω. Καλοκαιράκι. Βραδινό μανάκι. Γιατί έχει γλάστρα στη θάλασσα? Χτύπησα πάνω στη γλάστρα. Στο δέντρο, Δέντρο δεν είναι αυτό. Καλά ρε, δέντρο στη γλάστρα. Να, κοιτάξτε. Έχει ξύλο. Παιδιά, κάνω ένα πώς. Μου φαίνεται, ακούστηκε ο Ρας. Μπορεί, 25. Ρε πράγμα, αφού περιμένω τόση ώρα, γιατί να μην φάω κάτι, να μείνει νηστικός μία ώρα. Εντάξει ρε, σίγουρα θα μείνει νηστικός μία ώρα. Αν έχουν περάσει 2 ώρες από τότε που έφαγα, είναι 11. Η καλυθινή ώρα λέω. Ας πάρω αφού ένα παγωτό παιδιά. Και έρχομαι πίσω να δω τι ώρα θα είναι. Άρα παιδιά, κοιτάξτε που πήγε. Πολύ κοντά. 5, 10... 1/4 ακριβώς. 1/4 ακριβώς το περιμένουμε παιδιά. Να κάνω κι άλλο pause. Παιδιά, θα το κάνω pause και θα το βγάλω εκεί. Βλέπετε αυτό εδώ το μικρό κυκλάκι? Να, αυτό εδώ. Πιστεύω ναι, επειδή σας το έδειξα. Ναι, θα το σταματήσω εδώ που είναι εδώ και θα το εμφανίσω εδώ και θα περιμένουμε 5 λεπτά. Και ναι. Ρε παιδιά, είναι πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Περιμένουμε έτσι. Μπορεί να μην κάνω pause. Είναι 2 λεπτά ακριβώς. Νομίζω, ναι. Κάτσε 1. Ή 3 μπορεί. Περιμένουμε. Περιμένουμε. Τι ωραία περιμένουμε. Κοιτάξτε που πήγε η ώρα. Ω μαγκάρε, είναι πολύ κοντά. Ρε, άλλους 2 γύρους να κάνει το κόκκινο. Μπορεί και ναι. Σε 2 λεπτά ή 1. Θα γίνει ο Dread. Παιδιά,
Εγώ περιμένω 1 ώρα και το βίντεο θα βγει 13 λεπτά. Το κάνω για σας. Κοιτάξτε πόσο καλά είναι. Αυτό το γύρο να κάνει τελείως. Και να φτάσει το κόκκινο μέχρι εδώ να είναι αυτό. Δεν τραβαθώ. Κοίτα. Ναι ρε, ακούμε σε. Κάτσε να πάει στη μέση και να φτάσει αυτό εκεί. Ωραία. Και 3, 2, 1. Ιουχου! Έφτασε βάκα! Μαγκάρε. Καλά και εκεί πόρτα έχει κλέβει. Μόνο ράς με έρθει και με σκοτώσει και με στα καλά. Το ακούσετε. Πέντε πόρτα είμαι. Να πάρω το κλειδί. Στος. Ωραία. Έχει κάνει τώρα ένα pause. Παιδιά, πέρασε ώρας. Τι σημαίνει αυτό? Όταν η πόρτα 14. Έλεγε να μα δεν δουλέψει, περίμενε εδώ λίγο. Το φίλο μα δεν δουλέψει. Σταμάτα να το πω. Παιδιά, έσβησε το pudding light. Τι σημαίνει αυτό? Σου λέει που θα περάσει.
Ρε παίρνα. Ω. Όπα ρε. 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 Το είδατε. Το είδατε. Το είδατε. Ρε το είδατε. Το είδατε. Παιδιά δεν το πιστεύω. Σπόναρα το Dread. Παιδιά αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.